Και εκείνο το οποίο πρέπει να προτάξουμε είναι τα 3 δέλτα. Διεκδίκηση στον ευρωπαϊκό χώρο και εμπλοκή των διαφόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη συζήτηση που γίνεται για το Κυπριακό. Δικτύωση, διότι πολλοί ευρωβουλευτές και άλλοι δεν γνωρίζουν το Κυπριακό. Υπάρχουν πολλές επικοδομητικές ασάφειες. Και πρωτίστως πιστεύω στο γεγονός ότι πρέπει εμείς να είμαστε ξεκάθαροι μέσα στο Εθνικό Συμβούλιο. Αυτές οι γενικόλογες προτάσεις που βάζουμε σήμερα, 2 από αυτές είναι του Δημοκρατικού Κόμματος. Να τις ξεκαθαρίσουμε, να γνωρίζουν όλα τα κόμματα τι θέλουν, να προτάξουμε τις πτυχές που πρέπει να δώσει η Τουρκία και όχι να δώσουμε εμείς, γιατί ούτε με την ταλατοποίηση του Κυπριακού, ούτε με την πολιτική του καλού παιδιού, ούτε με το να ανεχόμαστε εμείς την τουρκική θρασίτητα και την επιθετική διπλωματία του κ. Νταβούτογλου, μπορούμε να πείσουμε τους Ευρωπαίους. Επομένως, είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να παίξουμε το παιχνίδι ευρωπαϊκά, επικοινωνιακά να βελτιώσουμε τον τρόπο που επικοινωνούμε, διότι δεν αρκεί να έρχεται ένας πολιτικός αρχηγός να λέει τα δικά του και να έρχεται στην Κύπρο για εσωτερική κατανάλωση να λέει έκαμε το Α, έκαμε το Β. Χρειάζεται συντονισμός της μόνιμης αντιπροσωπείας, της εκτελεστικής εξουσίας, του Εθνικού Κοινοβουλίου, των Ευρωβουλευτών, των κομμάτων, όλοι να μιλούμε με έναν ενιαίο πολιτικό λόγο, να είμαστε διεκδικητικοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και επικοινωνιακά να βελτιώσουμε, να εξευρωπαίσουμε τον τρόπο με τον οποίο ζητούμε για το Κυπριακό.